Το πεπρωμένο τους είναι να ενσαρκώνουν με ενθουσιασμό το πρόσωπο της απειλής, αλλά κατά κανόνα μοιάζουν απλώς να διεκδικούν το δικαίωμά τους στη ζωή. Τα τέρατα της ελληνικής μυθολογίας είναι πλάσματα ανύπαρκτα, εξωπραγματικά, δημιουργημένα απολύτως από την αχαλήνωτη ανθρώπινη φαντασία. Είναι κατά κανόνα μιξογενή, δηλαδή συνδυάζουν ρεαλιστικά στοιχεία διαφόρων υπαρκτών πλασμάτων. Ο Πίγασος, ας πούμε, είναι ένα άλογο με φτερά. Ο Γρίπας είναι ένα πλάσμα με σώμα λιονταριού που διαθέτει κεφάλι και φτερά αητού. Τα τέρατα κινούνται στη σφαίρα του εξωπραγματικού, που όμως συναντιέται κάποτε με τον πραγματικό ή πιο σωστά με τον αληθοφανή κόσμο, στην οριακή περιοχή που δρούν οι μεγάλοι ήρωες και ζουν οι θεοί της αρχαίας ελληνικής μυθολογίας. Εκεί, σε αυτή τη φανταστική χώρα του ελληνικού μύθου, τα τέρατα ζουν τη δική τους ζωή. Γεννιούνται και πεθαίνουν με τρόπους ιδιαίτερους και με τον ίδιο ιδιαίτερο τρόπο περνάνε τη ζωή τους. Φαίνεται να ορίζουν τους κανόνες, να καταδυναστεύουν τους ανθρώπους, μα στην πραγματικότητα κυνηγάνε το δικό τους πεπρωμένο και κατά κανόνα καλούνται να υπερασπιστούν την ίδια τους την ύπαρξη όταν ένας αποφασιστικός ήρωας βρεθεί στο δρόμο τους. Τα τέρατα της ελληνικής μυθολογίας είναι κατ' ουσίαν πλάσματα τραγικά. Το πεπρωμένο τους είναι να ενσαρκώσουν με ενθουσιασμό το πρόσωπο του φόβου και της απειλής, αλλά κατά κανόνα μοιάζουν απλώς να διεκδικούν το δικαίωμά τους στη ζωή. Παρακολουθώντας τις πολύπλοκες διαδρομές των κύκλων του ελληνικού μύθου, συναντάει κανείς ένα μεγάλο πλήθος τεράτων που εμφανίζονται συνήθως σε δεύτερους ρόλους, αλλά κερδίζουν την παράσταση με την απόκοσμη παρουσία τους. Σήμερα στο βίντεο αυτό παρουσιάζουμε ένα μέρος από τον ιδιότυπο θίασο των ελληνικών τεράτων, θέλοντας να καταδείξουμε την εντυπωσιακή ποικιλομορφία που είχε για τους αρχαίους Έλληνες η προσωποποίηση του φοβερού. Δεν πρόκειται για έναν εξαντλητικό κατάλογο, τα τέρατα είναι στα αλήθεια πολλά περισσότερα, αλλά για μία αντιπροσωπευτική πινακοθήκη. Ο Μινόταυρος γεννήθηκε όταν ο Ποσειδώνας αποφάσισε να εκδικηθεί το Μίνωα για την ασέβειά του να μην του θυσιάσει ένα όμορφο λευκό ταύρο. Ο Θεός έκανε τη σύζυγο του Μίνωα, Πασιφάη, να συνευρεθεί με τον ταύρον αυτόν και έτσι γεννήθηκε αυτό το τρομερό παιδί, ένας άνθρωπος με κεφάλι ταύρου. Ο Μινόταυρος πέρασε όλη τη ζωή του έγκλειστος στο λαβύρινθο που του έχτισε ο Μίνωας, καταβροχθίζοντας ετησίως 7 νέους και 7 νέες από την Αθήνα μέχρι που τον εξολόθρευσε ο Θησέας. Στη φωτογραφία βλέπουμε το άγαλμα του Μινόταυρου από το σύμπλεγμα με το Θησέα. Ανήκει στον 1ο αιώνα μετά Χριστόν, το οποίο βρίσκεται σε μουσείο της Ρώμης. Ο Τυφώνας ήταν το τελευταίο παιδί που γέννησε η Αιγαία με τον Τάρταρο και θεωρείται το ισχυρότερο από όλα τα τέρατα της ελληνικής μυθολογίας. Είχε το πάνω μέρος ανθρώπου, διέθετε φτερά και το κάτω μέρος του αποτελούσαν 100 ελισσόμενα φίδια. Όταν άρχισε να καταστρέφει πόλεις, να εξφενδονίζει βουνά και να φοβερίζει ακόμη και τους ίδιους τους Ολύμπιους θεούς, ο Δίας τον αντιμετώπισε ρίχνοντας του 100 κεραυνούς και παγιδεύοντάς τον κάτω από την Έτνα. Πριν πεθάνει ο Τυφώνας με τη σύντροφό του την Έχιδνα, φρόντισαν να γεμίσουν τον κόσμο με ένα σωρό άλλα τέρατα όπως τη Σφίγγα, τη Χήμερα, τη Λερναία Ύδρα και τον Κέρβερο. Στη φωτογραφία βλέπουμε τη χαλκιδική μελανόμορφη Ιδρία του 540 π.Χ. Οι Κένταβροι είχαν τον άνω κορμό ανθρώπου και το σώμα αλόγου και ζούσαν στη Θεσσαλία. Κάποτε είχαν την κακή ιδέα να κλέψουν την Υποδάμια τη μέρα του γάμου της με τον Πυρίθου και να αρπάξουν και τις άλλες γυναίκες των Λαπηθών που επίσης κατοικούσαν στην περιοχή.
Η μάχη ήταν αμφίροπη, αλλά ο Θησέας έκρινε το αποτέλεσμα βοηθώντας τους Λαπίθες. Η μάχη αυτή στην αρχαία ελληνική τέχνη συμβολίζει τη σύγκρουση ανάμεσα στον πολιτισμό και την βαρβαρότητα και γι' αυτό επελέγει ως θέμα και στις μετώπες του Παρθενώνα. Στη φωτογραφία βλέπουμε τη συμπλοκή κεντάβρου με λαπίθι, μία από τις μετώπες της νότιας πλευράς του Παρθενώνα, πιθανότατα το 446 με 440 π.Χ. Ο Τρίτονας είναι ο γιος του Ποσειδώνα και της Αμφιτρίτης, μισός άνθρωπος και μισός ψάρι. Είναι ο αγγελιοφόρος του πατέρα του, κυρίαρχος στη θάλασσα, και έχει συχνά στη μυθολογία το ρόλο του σοφού γέροντα. Σύμφωνα με κάποιες παραδόσεις, βοήθησε τους αργοναύτες όταν χάθηκαν κάπου στις ακτές της Μικράς Ασίας. Στη φωτογραφία βλέπουμε τον Τρίτονα που κρατάει σκύπτρο και δελφίνι. Ερυθρόμορφος αμφορέας του ζωγράφου του Βερολίνου 500 έως 470 π.Χ. Βρίσκεται στο μουσείο του Art Harvard. Η σφίγγα έχει σώμα λιονταριού, φτερά πτηνού και γυναικεία κεφαλή. Ως γνωστόν, περνούσε τον καιρό της καραδοκώντας αθώους περαστικούς για τη Θήβα, τους οποίους καταβρόχθιζε ανερυθρίαστα επειδή δεν ήξεραν να απαντήσουν στο γρίφο που τους έθετε. Τι είναι αυτό που έχει μια φωνή, τα πόδια του στην αρχή είναι 4, έπειτα 2 και τέλος 3. Ο Ιδίποδας ήταν ο μόνος που ήξερε να απαντήσει. Στη φωτογραφία βλέπουμε τον Ιδίποδα αντιμέτωπο με τη σφίγγα. Είναι μια ερυθρόμορφη κύλικα που χρονολογείται το 470 π.Χ. Βρίσκεται στο Βατικανό Μουσείο. Οι Άρπιες ήταν γυναίκες με φτερά πουλιών και μάλιστα κατά τον Ησίοδο είχαν ωραία μακριά μαλλιά. Ο ρόλος τους ήταν να βασανίζουν τον Φινέα, το γέρο βασιλιά της Θράκης, που ο Δίας όχι μόνο τον είχε τυφλώσει, αλλά τον είχε καταδικάσει και να μην μπορεί να φάει τίποτα γιατί του άρπαζαν οι Άρπιες. Όταν έφτασαν κάποτε στο Φινέα οι αργοναύτες, εκείνος ζήτησε από τους Βορεάδες, που επίσης μπορούσαν να πετούν σαν γη του βοριά που ήταν, να τη σκοτώσουν. Εκείνοι, σοφά φερόμενοι για να μην εξοργήσουν το Δία, απλώς τις έδιωξαν μακριά και ο Φινέας γλίτωσε. Έβαλε μία μπουκιά στο στόμα του και βοήθησε με τις συμβουλές του τους αργοναύτες να συνεχίσουν το ταξίδι τους με ασφάλεια. Στη φωτογραφία βλέπουμε τις Άρπιες επί το έργο. Πρόκειται για ιδρύα του ζωγράφου του Κλεοφάδη 480 π.Χ. Οι Σιρήνες ήταν πτηνόμορφες με γυναικείο κεφάλι. Ήταν πλάσματα της θάλασσας και όχι μόνο δεν ήταν φοβερές στην όψη, αλλά ήταν όμορφες και είχαν γοητευτική φωνή. Είχαν όμως την κακή συνήθεια να παρασύρουν με το τραγούδι τους ναυτικούς που πέρναγαν από το νησί τους και να τους κατασπαράζουν. Ο Οδυσσέας, περνώντας από εκεί, ειδοποιημένος από την Κύρκη, είχε κλείσει τα αυτιά των ναυτικών του με κερί και ο ίδιος δέθηκε στο κατάρτι για να απολαύσει το όμορφο τραγούδι. Στη φωτογραφία βλέπουμε τον Οδυσσέα δεμένος στο κατάρτι του πλοίου, ο οποίος δέχεται επίθεση από τις Σιρήνες. Είναι ένας ερυθρόμορφος τάμνος του ζωγράφου των Σιρήνων, 480-470 π.Χ. Η Μέδουσα είχε φρικτή μορφή. Αντί για μαλλιά, είχε φίδια στο κεφάλι και μετέτρεπε σε πέτρα όποιον την κοιτούσε. Ήταν μία από τις 3 γοργόνες. Οι άλλες ήταν η Σθενό και η Ευριάλη, κόρες του Φόρκη και της Κιτός, που ήταν θαλάσσιες θεότητες. Κάποτε ο Πολυδεύκης, ο βασιλιάς της Ερήφου, ζήτησε από τον ήρωα Περσέα να του φέρει το κεφάλι της Μέδουσας, ελπίζοντας ότι ο νεαρός θα έπεφτε θύμα της. Εκείνος όμως κατάφερε με τη βοήθεια της Αθηνάς να την αποκεφαλίσει, χρησιμοποιώντας την ασπίδα του σαν καθρέπτη. Τη στιγμή που της έκοβε το κεφάλι,
ξεπήδησαν από μέσα της ο Πήγασος και ο Χρυσάωρ. Αργότερα ο Περσέας πρόσφερε το κεφάλι της Μέδουσας στην Αθηνά και εκείνη το στερέωσε στην αιγίδα στο στήθος της. Στη φωτογραφία βλέπουμε την ερυθρόμορφη ιδρία του ζωγράφου του Πανός 460 π.Χ., το οποίο βρίσκεται στο Βρετανικό Μουσείο. Η Σκύλα ήταν και αυτή κόρη του Φόρκη και της Κιτός, κάποτε όμορφη νύφη που την ποθούσε ο Ποσειδώνας. Η Ζηλιάρα Αμφιτρίτη την μετέτρεψε σε τέρας δηλητηριάζοντας το νερό που έκανε μπάνιο. Η Σκύλα είχε σώμα ψαριού, γυναικείο άνω κορμό και κεφαλές σκυλιών να προεξέχουν στο στήθος της. Στον Όμηρο η Σκύλα μαζί με τη Χάριβδη φυλάνε ένα στενό από το οποίο υποχρεωτικά πρέπει να περάσει ο Οδυσσέας με το καράβι του. Η Σκύλα καταβροχθίζει ζωντανούς 6 από τους άντρες του, αλλά ο ήρωας καταφέρνει να περάσει αυλαβής. Στη φωτογραφία βλέπουμε ένα μιλιακό ανάγλυφο του 450 π.Χ., το οποίο βρίσκεται στο Βρετανικό Μουσείο. Ο Γρίπας είχε σώμα λιονταριού, αλλά φτερά και κεφάλι αητού. Συνδυάζει δηλαδή τα δύο εμβληματικότερα ζώα της φύσης και ίσως γι' αυτό θεωρήθηκε ταιριαστός συνοδός για θεούς και βασιλείς. Ο Ηρόδοτος μαρτυρεί μία παράδοση σύμφωνα με την οποία οι γρίπες ήταν φύλακες του χρυσού στα βουνά του βορρά και οι γείτονές τους, οι μονόφθαλμοι αριμασποί, τους επιτίθονται με τα άλογά τους για να κλέψουν τους θησαυρούς τους. Στη φωτογραφία βλέπουμε τον Απόλλων επάνω σε γρίπα. Είναι μία ερυθρόμορφη κήλικα του 380 π.Χ. και βρίσκεται στο Μουσείο της Βιέννης. Η Λερναία Ύδρα ήταν κόρη του Τυφώνα και της Έχιδνας, ένα φρικτό υδρόβιο τέρας με χαρακτηριστικά ερπετού και πολλά κεφάλια φίδια. Μάλιστα όταν κανείς έκοβε ένα, στη θέση του φύτρωναν 2 άλλα. Ζούσε στη Λέρνα της Αργολίδας και περνούσε τον καιρό της βασανίζοντας τον κόσμο και φυλάγοντας μία πύλη προς το κάτω κόσμο, μέχρι που την εξόντωσε ο Ηρακλής σταλμένος από τον Ευριστέα. Στη φωτογραφία βλέπουμε μία Αττική Λύκηθος του 500 έως 475 π.Χ., η οποία βρίσκεται στο Μουσείο του Λούβρου. Ο Πήγασος ήταν ένα φτερωτό άλογο, γιος του Ποσειδώνα και της Μέδουσας, από την οποία ξεπήδησε όταν εκείνη έχασε το κεφάλι της. Όταν κάποτε κατέβηκε στην Κόρινθο στην κρίνη Πυρήνη να πιει νερό, εκεί τον εχμαλώτισε και τον εξημέρωσε ο ήρωας Βελεροφόντης και μαζί έκαναν πολλούς άθλους, όπως την εξόντωση της Χήμερας. Στη φωτογραφία βλέπετε ένα ασημένιο νόμισμα του Πήγασου της Κορίνθου που χρονολογείται το 300 έως 250 π.Χ., το οποίο βρίσκεται στο Βρετανικό Μουσείο. Η Χήμερα ήταν ένα τρικέφαλο όν. Είχε σώμα και κεφάλι λιονταριού, ουρά που κατέληγε σε κεφάλι φιδιού και στο μέσον της ράχης της έβγαινε ο λαιμός και η κεφαλή ενός εγάγρου. Κόρη του Τυφώνα και της Έχιδνας, έβγαζε από το στόμα της φωτιά σύμφωνα με τον Όμηρο και τον Ησίοδο. Ο Βελεροφόντης μπόρεσε να τη σκοτώσει επειδή ήταν σε απόσταση ασφαλείας επάνω στον Πήγασο. Στη φωτογραφία βλέπουμε τη Χήμερα του Αρέζο, χάλκινο άγαλμα των τελών του 5ου αιώνα π.Χ. Ο Κέρβερος ήταν ένας σκύλος με 3 κεφάλια, με ουρά φιδιού, ο φοβερός φύλακας στην είσοδο του Άδη που δεν άφηνε τις ψυχές να βγουν και τους ζωντανούς να περάσουν. Η εξόντωση του Κέρβερου είναι ο τελευταίος άθλος του Ηρακλή, ο πιο δύσκολος, αυτός για τον οποίο ο ήρωας μοιήθηκε πρώτα στα Ελευσίνια μυστήρια. Ο Ηρακλής κατέβηκε στον Άδη, όπου μάλιστα συνάντησε τους φίλους του Θησέα και Πυρίθου
και ζήτησε την άδεια από τον άρχοντα του κάτω κόσμου να φέρει τον Κέρβερο στον Ευρυσθέα, πράγμα που κατάφερε μάλιστα χωρίς να χρησιμοποιήσει όπλα. Στη φωτογραφία βλέπουμε τη στιγμή που ο Ηρακλής φέρνει τον Κέρβερο στον Ευρυσθέα, από τις σπάνιες χιουμοριστικές εικόνες της αρχαίας εικονογραφίας. Πρόκειται για κερετανή ιδρύα του 540 π.Χ. και βρίσκεται και εκείνη στο Μουσείο του Λούβρου.